Οι άνθρωποι κρυώνουνε. Μα δεν ξέρω, όχι, νεκρά, νεκρά. Πείτε μου, ένας λέει νεκρά, ο άλλος βάζω, πέστε του να περιμένει. Κάτσε λίγο να τεντώσει. Πρόεδρε! Βάζεις ταχύτητα ή απλά το κουβαλάς? Όχι, θα βάλει ταχύτητα και θα τρίνει ρολαριστά για να ανέβει πάνω το τέτοιο. Κόψε, κόψε να ανεβαίνει σιγά σιγά, κόψε. Βάζεις ταχύτητα, οδηγάει? Όχι αυτός. Όχι, τίποτα. Μόνο τιμόνι. Αυτό που σε είπα. Μόνο τιμόνι. Νεκρό και για να... Αλλά να το κόβει σιγά σιγά προς τα δω, Φύγε το σκηνή. Έφυγα. Έτοιμος! Τώρα κερνάμε τσίπουρο. Γυρίστε πίσω. Ναι, πίσω. Φαίνονται απλά, αλλά δεν είναι. Φαίνονται απλά, αλλά δεν είναι απλά. Ευχαριστήστε τον πρόεδρο. Ο πρόεδρος δικαιολογημένα είναι πρόεδρος δηλαδή, έτσι. Είναι αυτή η καταλαμμένη ρημούλκηση που μπορεί να μην συμβεί απολύτως τίποτα και να μην έχει να δείξεις μετά. Παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα τραπέζι στο σιδηρόνερο σας το κάνουμε. Τι να το κάνουμε το τραπέζι στο σιδηρόνερο. Ελάτε πάνω να δείτε πώς γίνεται το τραπέζι. Πάνω να δουλεύεις. Σιδηρόνερο δεν έχει τραπέζι. Εύκολο, ο δρόμος Τώρα είναι. μου λέει να ξανάρθουμε πάνω. Όχι, σε 4 χιλιόμετρα είναι. Εδώ ανεβαίνει τέλειος με 2 γυναικόπαιδα πίσω. Δεν ανεβαίνει ακόμα. Το ξέρω ότι είμαστε 5 Δεν λεπτά. ανέβηκε ακόμα. Πώς θα γυρίσουμε μετά. Θα προσέχει ο οδηγός στον δρόμο. Να βλέπει τον δρόμο και όχι το καλοριφέρ. Καλά, περάσαμε ολόκληρο το βουνό από πάνω και κολλήσαμε εδώ. Δεν που κολλήσαμε το κινητικό. Πουτάνας, όχι. Αλλά εδώ για να πάω να πιάσω το Αν καλοριφέρ. βγάλουμε μια φωτογραφία με το rescue team. Χωρίς τον πρόεδρο δεν βγάζαμε φωτογραφία. Όλοι μαζί. Έκανα 2 καντιλίτσες, οι οποίες λέγονται έτσι, γιατί μέχρι να μάθεις πώς γίνονται, Δίνεις πολλά βάζεις κατήλια. πολλά καντήλια, αλλά μόλις τις μάθεις... Είναι και καραποκύριση πρόεδρε. Το λέει πίσω. Το βλέπω, sailing και τσάρτερ όλα εκεί. Μιλιονάς. Δεν είμαι εγώ μιλιονάς. Εγώ γαμπρός πήγα εκεί. Από τις ελάχιστες παροχές του γάμου είναι αυτό το Mitsubishi. Κι άλλοι το χαίρονται, να καλή ώρα εσείς. Ωχ, τι καλά.